σε όλους. Είχε λίγο καιρό να κάνουμε το επόμενο μας βίντεο, οπότε να το πάμε. Σήμερα ξεκινάει η μέρα μας και θα μας βρει στο όμορφο βουνό του Μακερά. Θα πάμε τη διαδρομή του Χαρκοκόλυμπου. Είναι μια διαδρομή μέσα από το ποταμό και τις προηγούμενες μέρες έβρεξε αρκετά, οπότε θα είναι ένα μοναδικό περπάτημα μέσα στον ποταμό, μέσα στο φουσκωμένο κάτω το ποταμό του Μακερά, για να βρούμε μια πολύ όμορφη κρυμμένη τοποθεσία, το Χαρκοκόλυμπο όπως λέγεται, που είναι μικρά καταραχτάκια που καταλήγουν σε μια πολύ όμορφη λιμνούλα. Οπότε σήμερα κάνουμε join το Μαχεράς Adventures. Είναι μια επιχείρηση του φίλου Νικόλα Αθηνή, που προσφέρει διάφορες δραστηριότητες μέσα σε ποτάμια, μέσα σε canyons, μέσα με τετράτροχες, με μπάγκις, ακόμα και ηλεκτρικά ποδήλατα έχει. Και αυτή θα είναι η πρώτη, αν δεν κάνω λάθος, διαδρομή χριστουγεννιάτικη κιόλας. Και ναι, θα πάμε να δούμε τη συμμετοχή του κόσμου. Θα πάμε να δούμε το τοπίο, έχει καιρό να κάνω αυτό το περπάτημα για να περάσουμε καλά. Έτοιμοι! Είναι το όνομα Μαχεράς Adventures. Το ένα κύριο που κάνουμε είναι οι γουρούνες του σαφάρι. Γιατί δεν έχει σαντήρια, πολύ κρυάδα. Να πέφτει η θερμοκρασία του σώματος, οπότε προσπαθούμε να βγαίνουμε και λίγο έξω. Σε αρκετά σημεία έχουμε νερό μέχρι το γόνατο και η ομάδα πάει ακάθεκτη.